καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη vlog εδώ στο κανάλι μου. Και σήμερα πάσα να σας πάρω μαζί μου σε μια σχετικά γεμάτη μέρα, η οποία έχει ξεκινήσει ήδη, είναι 7.30 ώρα και έχω τελειώσει τη γυμναστική μου. Εγώ προτιμώ να κάνω workout στο σπίτι, δεν πηγαίνω στο γυμναστήριο. Βρίσκω κάποια βιντεάκια στο YouTube, συνήθως είναι σταθερά αυτά που κάνω και προσπαθώ να τα κάνω όσο πιο συχνά μπορώ. Το τελευταίο διάστημα το είχα παρατήσει λίγο, αλλά σήμερα ήταν η πρώτη μέρα και βγήκε, τα κατάφερα, τελείωσα το πρόγραμμά μου και είμαι περήφανη για αυτό, γιατί είχα πολύ καιρό να κάνω γυμναστική. Και τώρα θα πάω να κάνω ένα ντουζάκι, θα πάω πρωινό και θα φύγουμε. Είμαι έτοιμη, αυτό είναι το outfit για σήμερα. Έχω βάλει και αρβιλάκια. Μπορούσα πάλι αυτό το που κάνω, γιατί δεν έχουμε βγάλει ακόμα τα χειμωνιάτικα. Οπότε είναι το μόνο ζεστό ρούχο που έχω αυτή τη στιγμή. Και έτοιμοι, φύγαμε. Επιστρέψαμε και αυτό είναι το πρώτο πράγμα που αγόρασα. Τελικά πήγαμε για ψώνια. Αυτό το φούτο είναι πάρα πολύ ζεστό και πάρα πολύ ωραίο για το χειμώνα. Αυτό είναι το δεύτερο που πήρα. Πιτζάμες χειμωνιάτικες. Έχουμε αυτή τη λεπτομέρεια στο μανίκι. Και από κάτω είναι απλό μαύρο με λάστιχο. Είναι τέλειες και μυρίζουν απίστευτα. Αυτό το παντελόνι έχει πολύ ωραία ποιότητα. Είναι πολύ μαλακό και είναι απίστευτα άνετα. Και είναι κάπως έτσι κάτω. Είναι φαρδί. Και είναι πάρα πολύ ωραίο. Αυτό το μπλουζάκι το είχα απλά. Και ότι δεν ταιριάζει με το ούτας να το δείξω. Και αυτό είναι το ίδιο. Έχει ακόμα πιο τέλεια ποιότητα. Είναι υπέροχο. Απλά είναι σε πιο μπέζ χρώμα. Δεν ξέρω πώς φάνηκε τώρα στο βίντεο. Μου αρέσει πάρα πολύ. Είναι το ίδιο έτσι από κάτω. Φαρδί και άνετο. Είμαι σίγουρη ότι θα τα φοράω συνέχεια αυτά όλο το χειμώνα. Είναι Nike. Γιατί τώρα που ξεκίνησα γυμναστική είπα να πάω ένα ωραίο κολάν. Είναι έτσι εφαρμοστό, κολλητό. Μου κάνει τέλεια. Και είναι πάρα πολύ ωραίο, μου αρέσει πάρα πολύ. Και άλλο φούτερ. Μου αρέσει πάρα πολύ, είναι τόσο απαλό και τόσο ζεστό. Ταιριάζει και με το κολάν. Και τώρα που γύρισα στο σπίτι, θα κάτσω λίγο να ξεκουραστώ, θα φάω. Και λογικά θα κάνω μοντάζ το βίντεο που έκανα χτες, ήταν θεματικό. Έφτιαξα κάτι πολύ ωραίο. Έχει να κάνει με πλέξιμο, οπότε να πάτε να το δείτε. Να κάνετε και like. Θα ανέβει λογικά αυτές τις μέρες, δεν θα αργήσει πολύ. Αυτό το βίντεο που βλέπετε θα ανέβει μετά, οπότε να το τσεκάρετε. Και αυτά. Λογικά θα ξεκουραστώ λιγάκι, θα κάνω το μοντάζ. Μόλις ξύπνησα, έχει γίνει συνήθεια τις τελευταίες μέρες να κοιμάμαι το μεσημέρι. Είχα πολύ καιρό να το κάνω και απόλαυση. Εννοείται ότι μόλις με το που άνοιξα τα μάτια μου και άνοιξα το τάμπλετ, είδα ειδοποίηση, νέο βίντεο Wondersquad. Δεν μπορούσα να το χάσω, το είδα όλο. Είναι τέλειο. Όποιος δεν τους έχει δει, να τσεκάρει, είναι πολύ ωραίο το κανάλι και το βιντεάκι. Και τώρα θα κάνουμε μια δουλειά, να καθαρίσουμε λίγο το σπίτι και μετά θα δούμε. Ξεκίνησα με την κουζίνα, έβαλα τα πιάτα στη θέση τους, καθάρισα και λιγάκι και μετά βγήκαμε έξω και έφτιαξα το μπαλκόνι, τον κήπο, την αυλή, το πάρκινγκ με τη μαμά μου και την αδερφή μου. Οπότε δεν σας έδειξα από εκεί και η μέρα τελείωσε κάπως έτσι, γιατί απλά μετά γύρισα κουρασμένη και δεν σας έβγαλα κάτι άλλο. Την επόμενη μέρα έφτιαξα και αυτά τα cookies, βγήκανε πεντανόστιμα, μόνο που τα βλέπω τα λιγουρεύομαι. Ήταν κρατσανιστά απ' έξω και έγιναν τα κομματάκια σοκολάτας από μέσα. Και με το ίδιο μείγμα έκανα και brownies, γι' αυτό μου βγήκανε λίγα τα cookies. Και τα έφτιαξα μόνο με 4 υλικά. Γράψτε μου κάτω στα σχόλια αν θέλετε να σας κάνω αναλυτικό βίντεο με τη συνταγή. Αυτό ήταν το βιντεάκι μας για σήμερα. Αν σας άρεσε κάντε ένα like, μια εγγραφή και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.